Ομήρου Οδύσσια, ραψοδία Ταφ. Η Πινελόπη μιλά με τον Ζητιάνο. Μόλις χωρίστηκαν πατέρας και γιος, ο Οδυσσέας πήγε στην τραπεζαρία και κάθισε συλλογιζόμενος κοντά στο τζάκι. Δεν πέρασε πολλή ώρα και να, παρουσιάζεται στο κατόφλι της τραπεζαρίας η γυναίκα του, η όμορφη βασίλισσα Πινελόπη. Την συνόδευαν η Ευρύκλεια με 2 άλλες δούλες και πήγαινε ίσια κατά το τζάκι. Κατέβαινε από τα δωμάτια της για να εξετάσει για τον άντρα της. Ο Οδυσσέας, καθώς ήταν βυθισμένος στους στοχασμούς του, δεν ένιωσε πως μπήκε η γυναίκα του στην τραπεζαρία. Όταν όμως ήλθε εκείνη κοντά του και αυτός αντίκρισε έξαφνα το ωραίο πρόσωπο και την αρχοντική κορμοστασιά της, τα έχασε και έμεινε σαν μαρμαρωμένος. Τόσο πολύ ταράχτηκε που ούτε τη χαιρέτησε και για κάμποση ώρα μήτε να σκεφτεί, μήτε να μιλήσει δεν μπορούσε. Και πώς όμως να μη συγκινηθεί? Είχε 20 χρόνια να δει την αγαπημένη του γυναίκα. Έπειτα άκουσε τόσα πολλά για την πίστη και για τη μεγάλη της αγάπη, ώστε όταν την είδε κοντά του, του ήλθε να πετάξει αμέσως τα κουρέλια του, να πέσει στην αγκαλιά της και να της πει: «Πινελόπη, αγαπημένη μου γυναίκα, εγώ είμαι ο Οδυσσέας, ο άντρας σου. Δεν με γνωρίζεις?» Βάσταξε όμως, συλλογίστηκε πως κάποια από τις δούλες που τη συνόδευαν μπορούσε να τους προδώσει στους μνηστήρες και τότε όλα τα σχέδιά του θα πήγαιναν χαμένα. «Χαίρε Βασίλισσα, και λυπήσου ένα Ζητιάνο που ήλθε στο αρχοντικό σου». Αυτά μόνο τα λόγια κατόρθωσε να πει με αλλαγμένη τη φωνή του και έπεσε πάλι στη θέση του. «Χαίρε κι εσύ ξένε μου», του απάντησε η Πινελόπη και κάθισε κοντά του σε μια ωραία πολυθρόνα. Πρώτη άρχισε να μιλάει η Πινελόπη. «Μου είπαν ξένε πως ήλθες σήμερα στο παλάτι και πως έρχεσαι από μακρινή χώρα. Μήπως ξέρεις τίποτε για τον άντρα μου, τον βασιλέα της Ιθάκης, τον Οδυσσέα? Θα σε παρακαλέσω όμως πρώτα να μου πεις ποιος είσαι και από πού έρχεσαι και ύστερα τι γνωρίζεις για τον άντρα μου». «Σε παρακαλώ καλή μου Βασίλισσα», αποκρίθηκε ο Οδυσσέας τρέμοντας από τη συγκίνηση. «Μην επιμένεις να μάθεις για την πατρίδα μου και για τη γενιά μου. Και τα δύο μου θυμίζουν τη δυστυχία μου και δεν μου αρέσει να αρχίσω να κλαίω σε ξένο σπίτι και μπροστά σας. Τι θα έλεγε όποιος θα με έβλεπε? Χωρίς άλλο πως είμαι μεθυσμένος». «Έχεις δίκιο ξένε μου», είπε η Πινελόπη. «Μα ποιος άνθρωπος είναι δίχως βάσανα σε αυτόν τον κόσμο? Κι εγώ έχασα τον άντρα μου και είμαι γι' αυτό δυστυχισμένη. Λείπει στα ξένα 20 χρόνια τώρα κι ούτε φαίνεται ούτε ακούγεται πουθενά. Και σαν να μου έφτανε αυτή η συμφορά, με βρήκε κι άλλο κακό μεγάλο. Μαζεύτηκαν στο σπίτι μου από την Ιθάκη και από τα γύρω νησιά όλοι αυτοί οι νέοι που είδε σήμερα να γλεντούν εδώ μέσα. Ζητούν να διαλέξω, χωρίς να το θέλω κι εγώ, έναν από αυτούς και να τον παντρευτώ. Για να με αναγκάσουν μαζεύονται καθημερινά εδώ από το πρωί ως το βράδυ και τρώνε και πίνουν και καταστρέφουν την περιουσία του ανδρός και του γιού μου. Επειδή όμως δεν μου βαστάει η καρδιά να βλέπω με τα μάτια μου αυτή την καταστροφή και αυτούς τους αντιάντροπους, γι' αυτό δεν κατεβαίνω συχνά το ανόγι. Έτσι δεν βλέπω πότε έρχεται κανένας ξένος να τον περιποιηθώ. Για τούτο να με συγχωρέσεις ξένε που δεν σε περιποιήθηκα σήμερα καθόλου. Όπως βλέπεις έχω κι εγώ τα βασανά μου. Αυτές τις ημέρες μάλιστα είμαι πολύ στεναχωρημένη. Και τι είναι αυτό τάχα καλή μου Βασίλισσα που σε κάνει να στεναχωριέσαι τόσο πολύ? Μήπως σου έφεραν καμιά κακή είδηση για τον βασιλέα? Ρώτησε ο ξένος. «Γιατί ως προχθές κατόρθωσα να αποφεύγω αυτό το γάμο», αποκρίθηκε η Πινελόπη. «Είχα τάξει στους μνηστήρες να παντρευτώ έναν από αυτούς όταν θα ήφαινα το σάβανο του πεθερού μου, του γέρου του Λαέρτη. Αυτοί το δέχτηκαν και εγώ άρχισα να το υφαίνω. Δεν είχα όμως καμιά όρεξη να παντρευτώ άλλον άντρα. Πάντοτε περίμενα με λαχτάρα τον δικό μου να γυρίσει από τα ξένα και για να αποφύγω το γάμο τα κατάφερνα κάμποσα χρόνια έτσι ώστε να πιστεύουν οι μνηστήρες πως εξακολουθώ πάντα να υφαίνω το πανί μου. Όμως εδώ και κάμποσες μέρες κακές δούλες πρόδωσαν το μυστικό μου και έτσι μια νύχτα οι μνηστήρες με ανακάλυψαν και με ανάγκασαν να τελειώσω το πανί. Τώρα ούτε το γάμο μπορώ να ξεφύγω πια ούτε να βρω κανέναν άλλο τρόπο για να τον αναβάλω. Έπειτα οι δικοί μου με βιάζουν και αυτοί να παντρευτώ. Αλλά και ο ίδιος ο γιος μου ο Τηλέμαχος, το νιώθω πολύ καλά. Υποφέρει να βλέπει τους μνηστήρες να καταστρέφουν εξαιτίας μου την περιουσία του. Και βέβαια θα ήθελε και αυτός να έδινα ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Όμως εγώ πώς να το αποφασίσω? Καλύτερα να πεθάνω παρά να γίνω γυναίκα άλλου. Γι' αυτό κλαίω και στεναχωριέμαι μέρα και νύχτα, για τούτο ήθελα να μάθω τίποτα βέβαιο για τον άντρα μου». Ο Οδυσσέας ευχαριστήθηκε πολύ από τα λόγια της γυναίκας του και της είπε: «Μην κλαις πια Βασίλισσα, ο άντρας σου δεν εχάθηκε, ζει και δεν είναι μακριά από την Ιθάκη. Σε λίγες ημέρες θα τον έχεις κοντά σου. Φέρνει μαζί του πολλά δώρα, έρχεται όμως μονάχος και με ξένο πλοίο. Έχασε όλους τους συντρόφους του και ο ίδιος λίγο έλειψε να πνιγεί γιατί ναυάγησε στη μέση της θάλασσας.
Γλίτωσε όμως το γειτονικό νησί της Χερίας και από εκεί θα έλθει αυτή την εβδομάδα με πλοίο των Φεάκων. Μπορώ να σου κάμω όρκο για όλα αυτά. Σου ορκίζομαι στο Δία το μεγάλο και σε αυτήν εδώ τη φωτιά, πως όσα σου είπα είναι αληθινά και πως γρήγορα θα ξαναδείς τον άντρα σου και μη στεναχωριέσαι. Μακάρι να γινόταν αυτό που λες, ξένε μου, είπε η Πινελόπη συγκινημένη. Θα έβλεπες τότε τι δώρα θα σου χάριζα. Η ψυχή μου όμως μου λέει πως δεν θα ξαναγυρίσει πια ο άντρας μου. Ωστόσο όμως ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, γιατί πολλοί με έχουν ευχαριστήσει. Έπειτα γύρισε στις δούλες της που στέκονταν παραπέρα και τους είπε: «Και τώρα, κορίτσια, πλύνετε τα πόδια του ξένου και ύστερα στρώστε το μαλακό κρεβάτι. Βάλτε του και ζεστά σκεπάσματα να κοιμηθεί αναπαυτικά. Και αύριο θα του δώσω μια καινούρια φορεσιά να φορέσει». «Καλή μου βασίλισσα», είπε τότε ο Οδυσσέας, «εγώ έχω συνηθίσει στη σκληραγωγία και δεν μου αρέσουν τα μαλακά στρώματα και τα ζεστά σκεπάσματα. Αφήστε με να ξαπλώσω εδώ κοντά στο τζάκι όπως είμαι συνηθισμένος. Όσο για των ποδιών το πλύσιμο, και αυτό δεν είναι ανάγκη. Αλλά αφού επιμένει, σας γίνει. Μόνο σε παρακαλώ, βασίλισσά μου, να προστάξεις να μου τα πλύνει καμιά γριά υπηρέτρια, πολύ βασανισμένη σαν και εμένα, που δεν μπορεί να με καταφρονέσει». «Με τα χαράς, ξένε μου, να γίνει το θέλημά σου, γιατί μου φαίνεσαι πολύ γνωστικός άνθρωπος. Έχω μια γερόντισσα που μεγάλωσε το δυστυχισμένο τον άντρα μου στην αγκαλιά της. Αυτή έσπλυνε τα πόδια σου που είναι γριά σε βάσμια». Αυτά είπε η Πινελόπη και έπειτα γύρισε στην Ευρύκλεια και της λέγει: «Κάμε μου τη χάρη, καλή μου Ευρύκλεια, και πλύνει τα πόδια του ξένου μας, που φαίνεται συνομήλικος με τον κύριό σου, τον Οδυσσέα. Ίσως και του αντρός μου τα χέρια και τα πόδια να είναι τώρα σαν και αυτού, γιατί οι δυστυχίες και τα βάσανα γερνούν γρήγορα και αδυνατίζουν τους ανθρώπους». Η Ευρύκλεια μόλις άκουσε το όνομα του κυρίου της συγκινήθηκε, σκέπασε το πρόσωπό της με τα χέρια και άρχισε να κλαίει και να λέγει: «Αλίμονο σε μένα την κακομοίρα που τον βίζαξα και τον μεγάλωσα να μην μπορώ τώρα εκεί που βρίσκεται να τον βοηθήσω σε τίποτε». Οι θεοί φαίνεται ξέχασαν τις μεγάλες θυσίες που τους πρόσφερε. Δεν τον άφησαν να γεράσει στο σπίτι και να δει μεγάλο το παιδί του όπως παρακολούσε. Αχ, ποιος ξέρει σε ποιο σπίτι τώρα θα τον βρίζουν και θα τον περιπέζουν οι κακές υπηρέτριες, όπως εδώ σήμερα τον ξένο μας αυτόν μερικές δικές μας προκομμένες. Γι' αυτό δεν θέλει να του πλύνουν τα πόδια οι νέες. Εγώ όμως με όλα μου τα γεράματα θα σου τα πλύνω, ξένε μου, γιατί σε πονεί η ψυχή μου. Μοιάζεις πολύ του δυστυχισμένου του αφέντη μου. Πολλοί ήλθαν ως τώρα στο παλάτι μας, μα κανένας δεν έμοιαζε τόσο με τον Οδυσσέα όσο του μοιάζεις εσύ, και στο ανάστημα και στο πρόσωπο και σε όλα. Είναι αλήθεια αυτό που λέγεις, καλή μου κυρούλα, αποκρίθηκε ο Οδυσσέας. Όσοι έχουν δει και εμένα και τον Οδυσσέα λένε πως μοιάζουμε πολύ». Αφού είπε αυτά ο Οδυσσέας, τραβήχτηκε παράμερα μακριά από τη βασίλισσα και γύρισε προς το σκοτάδι. Φοβήθηκε μήπως η Ευρύκλεια παρατηρήσει το σημάδι της πληγής που είχε στο πόδι και τον γνωρίσει από τη χαρά της, φωνάξει και τον φανερώσει. Η γριά υπηρέτρια, αφού έφερε όσα χρειάζονταν, άρχισε να πλένει τα πόδια του Οδυσσέα. Μόλις όμως τα χέρια της έφτασαν στο σημάδι της πληγής, αμέσως αναγνώρισε τον κύριό της και από την πολλή συγκίνηση άφησε το πόδι του και έπεσε απότομα. Η λεκάνη αναποδογυρίστηκε και χύθηκε όλο το νερό. Η Ευρύκλεια ήταν έτοιμη να φωνάξει. Ο Οδυσσέας όμως αμέσως της έβαλε το χέρι στο στόμα και της είπε σιγανά στο αυτί: «Αν με αγαπάς, μανούλα, μη βγάλεις λέξη από το στόμα σου, αλλιώς είμαι χαμένος. Δεν πρέπει να μάθει κανένας ακόμη πως είμαι εδώ, μήτε και η γυναίκα μου ίδια. Έννοια σου, παιδί μου, μη φοβάσαι. Θα το φυλάξω το μυστικό σαν την πέτρα. Καλώς όρισες, ωστόσο. Καλώς μας ήλθες. Κι άμποτε οι θεοί να τα φέρουν όλα δεξιά», είπε με τρεμουλιαστή φωνή η Ευρύκλεια. Ύστερα σηκώθηκε γεμάτη χαρά, αλλά και με δάκρυα στα μάτια έφερε άλλο νερό και έπλυνε τα πόδια του κυρίου της. Όταν τελείωσε ο Οδυσσέας πήρε το κάθισμά του και ήλθε κοντά στη βασίλισσα. Η Πινελόπη ούτε είδε ούτε άκουσε τίποτα από όλα αυτά. Κάθονταν στη θέση της αυτή την ώρα βυθισμένη στους στοχασμούς της. Όταν είδε πάλι κοντά της τον Οδυσσέα, του είπε: «Ξένε, μου φαίνεσαι άνθρωπος κοσμογυρισμένος και πιστεύω να ξέρεις από όνειρα. Άκουσε λοιπόν ένα όνειρο που είδα σήμερα το μεσημέρι και με ανησυχεί πολύ. Είδα τάχα πως είχα στην αυλή μου 20 χήνες και όλες μαζί έντρωγαν την ίδια σκάφη. Έξαφνα ένας φοβερός αετός πέταξε από ψηλά και για μια στιγμή με τα νύχια και με τη μύτη του τις καταξέσκησε όλες. Ύστερα χτύπησε τις θερούγες του και χάθηκε από μπροστά μου. Τότε εγώ άρχισα να φωνάζω και να κλαίω για αυτό το κακό. Έξαφνα όμως ξανάρχεται πάλι ο ίδιος αετός και μου λέγει: «Ησύχασε, Πινελόπη, ό,τι είδες δεν είναι όνειρο, αλλά σημάδι των θεών που θα γίνει πραγματικά.
Οι χήνες είναι οι μνηστήρες και ο αετός είμαι εγώ, ο άντρας σου, ο Οδυσσέας που γύρισα σήμερα στο σπίτι. Ό,τι έπαθαν οι χήνες από τον αετό, το ίδιο θα πάθουν και οι μνηστήρες από μένα. Απ' την ταραχή μου τότε ξύπνησα, σηκώθηκα από το κρεβάτι και κοίταξα από το παράθυρο κάτω στην αυλή. Είδα όλες τις χήνες μας να τρώνε στην ίδια σκάφη, όπως και πρωτήτερα. Ο Οδυσσέας είπε τότε στη γυναίκα του: «Βασίλισσα, το όνειρό σου είναι ολοφάνερο. Έπειτα σου το εξήγησε και ο ίδιος ο άντρας σου. Οι μνηστήρες πολύ γρήγορα θα εξολοθρευτούν και κανείς από αυτούς δεν θα ξεφύγει το θάνατο». «Αχ, ξένε μου, ας ήταν αληθινό αυτό που λες, και τι δεν θα έδινα. Τα όνειρα όμως δεν βγαίνουν όλα αληθινά. Τώρα έχω και κάτι άλλο να σου πω. Θέλω να σου ζητήσω μια συμβουλή. Για να ξεφορτωθώ τους μνηστήρες, έχω στο νου μου να τους βάλω ένα αγώνισμα που άρεσε άλλοτε πολύ στον Οδυσσέα. Έστεινε στη σειρά 12 τσεκούρια χωρίς τα στυλιάρια τους. Στέκονταν έπειτα μακριά, τέντωνε το τόξο, σημάδευε και κατόρθωνε να περνά τη σαΐτα μας μέσα από 12 τρύπες τους. Αυτό το αγώνισμα αποφάσισα να βάλω αύριο στους μνηστήρες και να τους πω: «Όποιος από εσάς μπορέσει να τεντώσει το μεγάλο τόξο του αντρός μου και περάσει τη σαΐτα και από τις 12 τρύπες των τσεκουριών, αυτός θα γίνει άντρας μου. Αν πάλι δεν μπορέσει κανείς, τότε θα φύγετε όλοι σας από το σπίτι μου και να με αφήσετε ήσυχη να κλαίω τον άντρα μου, γιατί εγώ δεν λογαριάζω να πάρω άντρα μου κατώτερο από τον Οδυσσέα. Έτσι μου φαίνεται πως θα ησυχάσω από όλους αυτούς μια για πάντα, γιατί είμαι βέβαιη πως κανείς τους δεν θα μπορέσει μήτε να τεντώσει το μεγάλο τόξο του Οδυσσέα μου. Ποια είναι η γνώμη σου για την απόφασή μου αυτή?» «Πολύ καλά το σκέφτηκες, βασίλισσά μου», αποκρίθηκε ο Οδυσσέας, με χαρά για την έξυπνη ιδέα της γυναίκας του, «χωρίς άλλο αύριο να το κάνεις. Πιστεύω όμως πως ο άνδρας σου θα είναι εδώ πριν ακόμη αρχίσουν να δοκιμάζουν το τόξο του οι μνηστήρες. Να ήξερες, ξένε μου, πόσο με ευχαριστούν τα λόγια σου. Ως το πρωί με χαρά θα έμενα άγρυπνη για να σε ακούω. Πρέπει όμως και εσύ να κοιμηθείς, γιατί φαίνεσαι πολύ κουρασμένος. Καληνύχτα σου, ξένε μου». Αυτά είπε η Πηνελόπη και ανέβηκε αμέσως με τις δούλες στο υπνοδωμάτιό της.